για την πρώτη συμφωνία ανάμεσα στην χώρα μας και στη Γεωργία για την καταπολέμηση της εγκληματικότητας. Η συγκεκριμένη συμφωνία, παρά το τίτλο της, θεωρούμε ως κόμμα ότι συμβάλλει και αυτή στην εμβάθυνση αυτού που λέμε ευρωενωσιακό χώρο φακελώματος και καταστολής ενάντια στους λαούς και βεβαίως στην επέκταση όλων αυτών και σε νέες χώρες. Όπως και όλα τα σχετικά νομοθετήματα άλλωστε και συμβάσεις, συσχετίζει και μάλιστα από το πρώτο άρθρο, συσχετίζει το ζήτημα του οργανωμένου εγκλήματος με αυτό της τρομοκρατίας. Κάτι το οποίο, όπως έχουμε πει επανειλημμένα, εγκυμονεί πολύ σοβαρούς κινδύνους για το εργατικό και για το λαϊκό κίνημα, για τις ίδιες τις ατομικές ελευθερίες. Ορισμένα παραδείγματα. Προβλέπεται η ανταλλαγή κάθε είδους πληροφοριών ανάμεσα στις δύο χώρες, μεταξύ των οποίων και προσωπικών δεδομένων, ακόμα και χωρίς να υπάρχει αίτημα κάποιου μέρους, όπως είναι, αναφέρεται χαρακτηριστικά στο άρθρο 4 στην παράγραφο 2. Ακόμα και προφορικά, χωρίς διατυπώσεις, στο ίδιο άρθρο, στο άρθρο 4, στην παρακάτω παράγραφο 5. Η δυνατότητα βεβαίως τώρα που παρέχεται στο πρόσωπο, του οποίου τα προσωπικά δεδομένα παρέχονται ή πρόκειται να παρασχεθούν, η δυνατότητα που δίνεται στο πρόσωπο να ζητήσει τη διόρθωση ή τη διαγραφή τους, στο άρθρο 6, στο επόμενο δηλαδή άρθρο, στην πραγματικότητα είναι κενή περιεχομένου, αφού αφενός δεν μπορεί να γνωρίζει την ανταλλαγή τους και αφετέρου το αίτημά του για τη διόρθωση ή τη διαγραφή δεν είναι υποχρεωτικό ότι θα γίνει και αποδεκτό. Σε κάθε περίπτωση, για τη συγκεκριμένη συμφωνία, η σοβαρή οργανωμένη διασυνοριακή εγκληματικότητα είναι σύμφητη, παρακολουθεί την ίδια την ανάπτυξη και την ίδια την εξέλιξη του καπιταλιστικού συστήματος, έχει πολύ υψηλές διασυνδέσεις και δεν αντιμετωπίζεται, θεωρούμε, αποτελεσματικά με τέτοιου είδους νομοθετήματα. Αντίθετα, αξιοποιούνται αυτά τα νομοθετήματα για την ενίσχυση του αντιλαϊκού νομοθετικού πλέγματος, του φακελώματος και της καταστολής. Αυτοί είναι και οι λόγοι που μας οδηγούν στο να καταψηφίσουμε τη συγκεκριμένη συμφωνία. Τώρα, για την δεύτερη συμφωνία που έρχεται με τη μορφή της κύρωσης πρωτοκόλλου ανάμεσα στη χώρα μας και τη Βοσνία, εντάσσεται και αυτή στη γενικότερη αντιδραστική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το μεταναστευτικό ζήτημα. Μια αντιδραστική πολιτική, και είναι μάλλον αντιδραστική, επειδή στην ουσία ρυθμίζει θέματα μετακίνησης εργατικού δυναμικού και μάλιστα νεαρής ηλικίας από τρίτες χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ρυθμίζει αυτή τη μετακίνηση με τρόπο που να εξυπηρετεί τελικά τα συμφέροντα των μεγάλων ευρωπαϊκών επιχειρηματικών ομίλων. Είναι μια συμφωνία δηλαδή μέσα στα πλαίσια της ήδη ασκούμενης αντιδραστικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης και γι' αυτό το ΚΚΕ καταψηφίζει και αυτή τη συμφωνία. Ευχαριστώ.